Θα ξεκινήσω από τα πιο ποταπά αιτήματα, τα οποία όμως είναι καθοριστικά για την καθημερινότητά μας, είναι το οικονομικό. Είμαστε δηλαδή πιο κακοπληρωμένοι εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή. Ο μισθός του νεοδιόριστου εκπαιδευτικού είναι κατώτερος από τον κατώτατο μισθό του ιδιωτικού τομέα. Οι νεοδιόριστοι εκπαιδευτικοί παίρνουν 776 ευρώ μισθό, δηλαδή είναι ντροπή και που το λέω. Και αυτό βέβαια δεν ισχύει μόνο για τους νεοδιόριστους, ισχύει για το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας, γιατί αναλογικά γίνονται οι αυξήσεις. Είναι καθοριστικό, γιατί δεν μπορείς να ζήσεις με αυτά τα χρήματα. Το ξέρεις, το ξέρουμε όλοι και το Υπουργείο το ξέρει. Βιώνουμε έναν εμπεγμό με κάτι αυξήσεις της τάξης των 20 ευρώ, που σημαίνει πρακτικά ούτε 3 πράγματα στο σούπερ μάρκετ. Τελεία. Είμαστε επίσης οι μοναδικοί που δεν παίρνουμε δώρο 13ο-14ο μισθό από το 2010. Έχουμε υποστεί τεράστια ποσοστά μείωσης του εισοδήματός μας με τα μνημόνια, τα οποία δεν έχουν επανέλθει ούτε για αστείο. Συν περικοπές κλιμακίων, μισθολογικών κλιμακίων. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, και ταυτόχρονα βιώνεις μία καθημερινότητα σε ένα εργασιακό περιβάλλον που είναι άθλιο. Κτίρια, τα περισσότερα είναι ετοιμόρροπα κτίρια, που σου δημιουργεί και σε εμάς και στα παιδιά, δημιουργεί μια μιζέρια, μια ψυχολογική ταραχή. Δεν είσαι σε ένα ωραίο περιβάλλον. Προσωπικά, οικογενειακά ζούσαμε και δουλεύαμε 20 χρόνια σε νησί, από επιλογή. Ο λόγος που επιλέξαμε να επιστρέψουμε στην Αθήνα ήταν το στεγαστικό. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα, μετά από 20 χρόνια. Προφανώς είναι ζήτημα τεράστιο. Δηλαδή δεν μπορεί να απαιτείς από έναν άνθρωπο που παίρνει 776 ευρώ μισθό και 1.000 να παίρνει, σου λέω εγώ, να δίνει πάνω από τα μισά για να βρει σπίτι, αν βρει. Δεν μπορεί δηλαδή ένας εργαζόμενος ανώτατης εκπαίδευσης να ζει σε τόσο τριτοκοσμικές συνθήκες. Φαντάζομαι ότι το έχεις δει και όλοι τις ιστορίες του συναδέλφου από τη Ρόδο που κοιμόταν στο αυτοκίνητο, άλλων συναδέλφων που κοιμούνταν σε σκηνή. Μπορώ να σου πω προσωπικές ιστορίες, όχι φετινές και παλιότερα, της τελευταίας εξαετίας. Το ομολόγησαν έτσι κι αλλιώς. Η επίσημη ηγεσία του Υπουργείου και των Διευθύνσεων ζήτησε από τους διευθυντές να δώσουν αριθμό εκπαιδευτικών που εξοικονομήθηκαν από τις συγχωνεύσεις των τμήματων. Θεωρώ ότι είναι μια τραγική κατάσταση, γιατί μιλάμε για 1.600 περίπου τμήματα στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και περίπου 1.000 τμήματα στην πρωτοβάθμια. Αναγκάζουν παιδιά να μετακινούνται σε άλλο δήμο, σε άλλο νομό σε κάποιες περιπτώσεις, στιβάζοντας 28-29 παιδιά, και τώρα μιλάμε για αίθουσες οι οποίες με αντικειμενικά κριτήρια, με βάση το νόμο και τις οδηγίες που στέλνει η πυροσβεστική σε περίπτωση ανάγκης, πρέπει το κάθε παιδί να διαθέτει 2 τετραγωνικά τουλάχιστον. Εδώ μιλάμε για μισό τετραγωνικό, μιλάμε ότι ο ένας είναι πάνω στον άλλον. Άρα δεν μας ενδιαφέρει η ασφάλεια, δεν μας ενδιαφέρει τίποτα. Δεν είναι μια κατάσταση παγιωμένη, πρέπει να σου πω. Δηλαδή υπήρξαν τρομερές κινητοποιήσεις από την πλευρά και των εκπαιδευτικών πρώτα απ' όλους, γιατί εμείς το διαπιστώσαμε πρώτοι. Οι γονείς άρχισαν να το αντιλαμβάνονται όταν πήγαιναν να γράψουν το παιδί του στο σχολείο και του έλεγαν ότι δεν μπορείς να γραφτείς γιατί δεν έχουμε άλλο τμήμα, θα πρέπει να πας στο πιο κοντινό. Ταυτόχρονα υπάρχει η πρόθεση από το Υπουργείο να
μπει στη διαδικασία, να μας βάλει όλους στη διαδικασία της αξιολόγησης, θεωρώντας μας υπεύθυνους για την κατάσταση που έχει αυτή τη στιγμή το ελληνικό σχολείο. Είναι ο γνωστός επιθεωρητισμός που επιστρέφει στα σχολεία, που θέλουν να τον ξαναφέρουν, δεν τα έχουν καταφέρει, δεν τους αφήνουμε όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Είναι όμως εντυπωσιακό το γεγονός ότι προσπαθεί να διαμορφώσει ένα σχολείο το οποίο δεν θα λειτουργεί με δημοκρατικούς όρους, αλλά θα είναι ο θάνατός σου η ζωή μου. Εξακολουθούμε να μιλάμε για ένα μεγάλο ασθενή το ελληνικό σχολείο. Εννοώ ότι το περιεχόμενο είναι από μόνο του προβληματικό. Απαιτούμε μία μάθηση με τέτοιο όγκο και τέτοια δυσκολία που είναι προφανές ότι αυτό για να προλάβεις να τα πεις όλα και να τα ακούσουν τα παιδιά όλα γίνεται επιφανειακά και στο τέλος εξακολουθούμε να ζητάμε πράγματα τα οποία απαιτούν μεγάλη εμβάθυνση στα μαθήματα. Και μιλάω για τις Πανελλήνιες, δηλαδή όταν όλα τα χρόνια είσαι σε ένα μόνιμο τρέξιμο, ένα κυνήγι της ύλης και δεν προλαβαίνεις ούτε να σταθείς στις αδυναμίες κάποιων παιδιών, ούτε να μιλήσεις σε βάθος για τα ζητήματα που συζητάς μαζί τους, αλλά στο τέλος της Πανελλήνιες τους ζητάς πράγματα που απαιτούν ένα άλλο εκπαιδευτικό σύστημα, αυτό το θεωρώ πάρα πολύ κρίσιμο ζήτημα. Και παίζουμε, θεωρώ, παίζουμε με τις εντυπώσεις. Αυτό κάνει πρακτικά το Υπουργείο, παίζει με τις εντυπώσεις. Βρισκόμαστε σε μια μόνιμη διελκυστίνδα με το Υπουργείο Παιδείας. Μία τραβάει ο ένας, μία τραβάει ο άλλος για να σώσουμε οτιδήποτε αν σώζεται στη δημόσια εκπαίδευση.